Πρωινό ανεκδοτάκι. Μία παγωμένη νύχτα του Γενάρη, ο γάτος αποφασίζει ότι ο γιος του έχει φτάσει πλέον σε μία ηλικία όπου θα πρέπει να μάθει τι γίνεται με τις γυναίκες. Έτσι φωνάζει το γατάκι και του λέει: «Γιέ μου, σήμερα είναι μεγάλη μέρα. Σήμερα θα σου μάθω πώς να κάνεις σεξ». Χαρά το γατάκι, το οποίο δεν πολύ κατάλαβε, αλλά μοιράστηκε τον ενθουσιασμό του γάτου πατέρα του. Τον πιάνει λοιπόν και βγαίνουν έξω στα κεραμίδια. «Τώρα πρόσχε καλά», λέει ο πατέρας. «Θα κάνεις ό,τι κάνω. Εντάξει?» «Εντάξει, πατέρα», λέει το γατάκι. Αρχίζει λοιπόν ο γάτος να νιαουρίζει μεστά και πονεμένα, φωνάζοντας όποια αγάπη τύχαινε να βρίσκεται στην περιοχή. Αμέσως μετά το γατάκι με την ψηλή φωνή προσπαθεί να μιμηθεί τον πατέρα του. Για κακή του τύχη όμως το κρύο είναι τσουχτερό και καμία γάτα με σώα φρένας δεν έχει ξεμητήσει. Έτσι λοιπόν ο γάτος ξαναδοκιμάζει την τύχη του. Νιαουρίζει και πάλι, ακόμα πιο δακρύβρεχτα. Από πίσω το γατάκι προσπαθεί να μιμηθεί και πάλι τον πατέρα του. Για μία φορά ακόμα όμως καμία γάτα δεν εμφανίζεται. Ο πατέρας πεισμώνει και αρχίζει να νιαουρίζει συνεχώς, ενώ το γατάκι με δυσκολία προσπαθεί να μιμηθεί τη χρειά του νιαουρίσματος του πατέρα του. Αφού έχει περάσει κανένα τέταρτο συνεχούς νιαουρίσματος, το γατάκι σκουτάει τον πατέρα του στην πλάτη και του λέει: «Ρε πατέρα, αρκετά κάναμε σεξ, δεν πάμε τώρα μέσα γιατί έχω ξεπαγιάσει?»